Ας θα περάσει και πέρα εγώ. Σαν να τώρα δεν με δίκες. Ίδια γαλατή παρά πρέπει. Και εκεί στην απέτηση, να τρώεις την απέτηση. Αλλά τι πάρα. Ναι, να τρώεις την απέτηση και τώρα μην θα τρώκισεις. Ναι, ναι, αν μην θα τρώεις την Πού απέτηση. ήτανε μωρανλέτ. Παίρνε την έξα του. Παίρνε τα αδελφοκόριτσα του και πάνε σε έναν ξενοχωρίο. Βάλνε τα τραπέζια στη σειρά και ήταν έναν χαράν. Μάλιστα. Και έφτανε. Εσύ με την καρή σπουδήν και κάτι πας. Ο Ιώσης μας είναι, εσύ αζείς. Εσύ νίσνε σουπέκια είπας και εσύ ξανεπεκές κέρσες. Ξαναπατρίδες ήρθες. Α, ναι. Ξαναπατρίδες ήρθες. Ναι, θέλεις να ακούς ζουρνά. Ναι. Λοιπόν, τέρε, ο ζουρνάς θέλει 5.000. Την ώρα. Α, είδες πως κοροϊδεύς. Όχι, για πώς την 5.000. 5.000 θέλω του Λουντσής, απαραίτητα, έντανε Και 25 ο Ταουλτζής. έντανε Αφού είμαι 10. το σπίτι μου και δύο μέσα. 5 ο Ταουλτζής έντανε 15. Ναι, σιγά. Και 5 ο Τραωδιάνων έντανε 20. 10 πάνε τα μηχανήματα, το εβγάλει έντανε 30. Εγώ εσέναν εβγάλω σε κασέτα και εσύ πέρσα το τσάπαν και φεύγεις και λες χαρακά λάθο, χαρακά χαούτο, χαέτσα. Τι έτσι πενεύγεσαι. Ένα σέζω την ημέρα αντεσονό. Έτυχες και έκανε. Ναι. Ας ο ήταν ένας ο τσετήλ κάτι βενιαδάς, ο στοφόρον. Σε σέλ και έρχονται. Ας ο ήταν στην Νεάπολη με μηχανήματα ή να κουβαλούν τα αυτοκίνητα, άρχονταν να παίρνει έναν ταινί. Και διάτονε. Και πέρω και εγώ να στείλω το παιδί, έστειλα το κιόλα, είδεσα το. Έξατο και εγώ. Μπράβο. Λοιπόν, τ' άλλο παδό κατά το σαρπαράν των λάμπων, γρήγοσε εκεί. Σισώνας ο εξάλφωνε τον ο Κεμεντζεσής. Ο Θόδωρο. Ναι, ο Κεμεντζεσής παδέλκια. Θόδωρο, γεια. Και είναι όλοι απήκαν να τα εντάξει μόνο να παίρνουμε το στοφόρ το ήτονο. Τραγωδία. Λοιπόν, Ζουρνά. εδώ κάτω, ναι, τη ζουρνά, ναι. Εδώ κάτω. Και είπαν πας, τα βγάλτσα του και στείλς να το. Κοιτάγραντσα το θέλας. Διότι δεν βρίσκεις μηχανές. Οι μηχανές είναι βατέν τα λαπάνα, ούτως εν ήτονος γνωρίζει απατά. Τεν τα λαπάν βάλτς και είναι γράφνε. Στούντιον. Αυτό έκα. Επί. Άλλο που δεν τίποτα. Έρθε να δω κι αν, τι δεν τίποτα. Εξέβασε ο τσετήλ εξέγκα άλλο για να στείλω το παιδί. Πήκα άλλα έξοδα από πίσω. Όψε και είπα τον έλαμπον, επέρεσα το, καλά. Είπα σε έβαλα και στείλω μα γιατί και όλοι που είναι στείλος. Ολάν είπα τον εσύ εμέν και έστειλες το συμφροσύνας ο Κώστης έσια το. Α, είπε, δεν είναι εδώ κάτω. Κοροϊδεύεται, και το λάνι. Έδαινα και κάκε λέα τον εν το λάμπον ξαείδες, άμον το κάποιες λέα ούτως έρθεν θα εδώ και να το έχει. Όχι, είπε, κοίτα το. Και ο Τσιφροσύνας ο Κώστης ήσατε εκεί. Ο Ιωσήν Παΐσιο δίκαιο να λέει. Εξέγγεσε δεν βάζει στην Αυστραλία. Εξέγγεσε να ούτως παμετεμένε να το σπαδέ. Να τον παρακάλεσε. Να τον παρακάλεσε να πες μας του Λουμιά. Λοιπόν, ναι ατός, ναι ο. Έχει το Κώστη Βροσίνας. Έχει το Κώστη Ακόμα παλαισί θέλεις ζουρνά. Και μπορεί να λέει και κάτι έπαιξες καλά και κάτι. Ναι, αυτά την παρατήρηση. Ο Κώστης έφτανε την παρατήρηση. Ο Κώστης είπε με. Η χώρα υπενέχνε, Όχι, ο Κώστης Βροσίνας έπηγε την παρατήρηση ότι κάποια κάτι έπαιξες καλά. Ο Καράλα που είναι. Εσείς είναι που έλεγες ο Μενελάγγαλο καλύον πέσατε δύο. Ποιος είπε να τα πω. Ούτε κατά δεν Φιλάβριν πέζωσε να αποδάνς, άμα είσαι της πατρίδας και άμα είσαι το όκτο του τριαλαλούμου, από το εκεί ξέρω ρίζα. Λοιπόν είναι ας είπε να σου Μενελάγγαλο καλύον πες. Έχει δίκιο να το ξέρω. Άλλος επιάστε, ναι μα την Παναγία, άλλος επιάστε με τεμίγιο είπαμε, ζουρνό να έμφυσάσα, το τρώντι δεν και ξέρω. Ότι με να σπαφισώ, αν είναι σιχτή ήμουν οβλάνια. Άχια του σπίτι δηλαδή αναγκάζουν με να παραφέρονται κατάλαβα. Δεν είναι άνθρωποι.
Δεν είναι εδώ μέσα τίποτα. Κάποτε τσάκωνα με καπνά και στα ζώσιμα όλα και είπαν ο Χριστόφορος Μαγιώρος άνθρωπος ο Έστος Ράτος, παταζάκ μόνο εργάζεται. Άλλο δεν κερδίζει. Δεν στον κάμπονε πια και ναι στο βουνό και ναι που είδε και τα τελευταία κατεστάλαξα και ψεφερμένος και άπορος νοικοκύρευτος. Και σας έπλασε ο Θεός ατός, τα αηδήρια να ήμουν αυτό. Ata εφέρες ατα. Όταν το λέω. Ατα κάνεις να είναι τη ζωή.
Τώρα τη ζωνά πατήρσε ένα ζωνά και να στείλουμε στην άλλη. Άντε γέμος. Ποιο? Του ποζούν τα αποστόλια του Γιούρα του ποζούν. Να σειρά ζουρνάκι στενά. Άμα και παίζει ζουρνά να πάμε να φεύγει. Είναι ένα μακριά ήτεν. Ο Σαρίκο, θα παίζει ένα ζουρνά, θα τραβώσει ένα μακριά ήτεν εγώ και εκείνο παραδείγματος και αυτό. Σήμερα κύριε έχουμε δημοκρατία. Ναι, και ό,τι λέει ο Με λαός. το ζόρ τι δεν γίνεται. Εγώ τι λέω. Και μου και. Αυτό δεν είναι ότι δικτατορία. Άντε εσύ πέσανε. Αυτό είναι δικτατορία. Άντε γέμος. Ό,τι θέλουμε εμείς να Μήπως κάνουμε. καμιά είμαι ξανά στη δικτατορία. Πατρίδας Αβάνικος, Τζαμπός, Να μην πετάς κανία. Να μην πετάς κανία και όλους το μωρέ. Πατήμε εκτός ένα. Εκτός. Το πού. Καλά, ακόμα να Γεια σου που είναι. Αυτό την καητέν δεν φτάσει με τη ζουρνάντες του. Αυτό την καητέν. Τώρα όμως δεν φτάσει την καητέν. Ζουρνάς καητέν. Χαμηλά τραγούδια. Ζουρνάς καητέν.
Αυτό πώς είναι. Αυτό και κάτι δεν παίξατε με τη ζουρνά. Βέβαια, ναι. Όχι. Άλλο ζουρνάκι παίζω. Όχι. Όπα αυτό και μόνο το γεύτουρο, Ωραία. όσον ζω, ατόσον κάνει και φύσαζα. Ωραία, ωραία. Άντε κι άλλο κι άλλο.